Ελάτε, περιμένετε. Δεν μου δίδυκα. Θα κάνουμε ανάψη έτσι. Καλά, δεν πειράζει. Πάει, τελειώσανε, αυτό ήταν. Περίμενα και λες σβήσει το χέρι σου, έλα. Πάμε Περίμενε. Ναι, ωραία. Πάμε λοιπόν, ελάτε. Να ζήσεις Άγγελε Κωνσταντίνε και χρόνια πολλά, μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά, παντού να σκορπίζεις, τις νιώσεις το φως και όλοι να λένε ένα σοφός. Χρόνια πολλά. Μπράβο, αγγελάκο μου. Γιατί δεν το γελάκι σου. Πίσα το, πίσα το. Μπράβο! Έλα. Ευχαριστώ μπαμπά, πες. Τι είναι?